Και γεια σας παιδιά. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο που παίζουμε Stable Guys. Ναι, το ξέρω ότι δεν ακούγομαι σχεδόν καθόλου. Βάζετε τέρμα φωνή για να με ακούτε καλά. Και ναι, πάμε να παίξουμε λίγο Fall Guys. Πάμε να κάνουμε ένα spin πρώτα. Έλα, κάτι καλό θέλω να είναι. 3 tokens. Τι 3 tokens. Ωραία. Πάμε για να παίξουμε ένα μάτι. Floor flip. Έτσι και έτσι είναι αυτή η πίστα. Δεν μου αρέσει και τόσο. Δεν νικάω. Άμα χάσει μία φορά εδώ στην αρχή, δεν νικάς κιόλας. Αυτό το έχω καταλάβει. Τι έκανα. Δεν ξέρω αν περνάω βασικά. Έχω και λίγες πιθανότητες να περάσω. Δεν ξέρω, νομίζω περνάω, νομίζω. Δεν περνάω. Περνάω. Ναι ρε φίλε. Αυτός τι κάνει. Αυτός τώρα θέλω να είναι. Δεν ξέρω τι είναι τώρα. Μόνο μην είναι τώρα κανένας Space Race για τελικό. Super Slide θέλω να είναι τώρα. Και μετά Block Dash. Humble Stab. Έτσι και έτσι. Βασικά καλό είναι το Humble Stab. Νίκησε και δεύτερος. Ναι. Και ο στόχος μου για αυτό το βίντεο και αυτό το κανάλι είναι αυτό το βίντεο να πάει στα 30 likes και να πάω 100 followers. Βασικά όχι 100 πολλούς είπα, 50, άντε. Και τώρα είναι αυτό super slide. Δεν περνάω όμως. Δεν την παίρνω εγώ την κορώνα. Δεν την παίρνω εγώ, αλλά δεν πειράζει. Και έχω και ένα TikTok κανάλι, να μπείτε να με κάνετε follow και εκεί. Το λένε κάτι πώς με λένε, Τρανός και μία φατσούλα με γυαλί μετά.
το Battle Pass, ναι. Κάτι καλό ελπίζω να είναι. Τι! Τώρα βρήκες να μας δώσεις χριστουγεννιάτικο. Πάμε ένα ακόμα τελευταίο μάτς. Τώρα βρήκε να με δώσει χριστουγεννιάτικο. Πάμε να δούμε τι πίστη θα με βγάλει. Φλουρ φλιπ. Έτσι και έτσι. Φλουρ φλιπ. Όπως είπα και πριν. Αλλά τώρα νομίζω δεν νικάω όπως πριν που νίκησα. Νικάω. Γιατί το λέω από την αρχή ότι δεν νικάω. Δεν ξέρω αν νικάω τώρα. Και αυτή η πίστα ήταν Points Plus. Καλή. Δεν νικάω. Γιατί πέφτω όμως στα ροζ. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο!